Δεν βογκάζει, θα είναι μικρό. Και βόγκα λίγο, έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Νικολάκη, μην με τρυπήσεις εμένα. Καλά, την άλλη φορά είχαμε και κύμα και πηγαίναμε γαμιότα. Άνοιξε τον. Άνοιξε τον. Σου είπα από κάτω, έτσι. Και στο πλάι κράτησε το λίγο. Κράτησε το στο πλάι. Έμεινες φιλαράκι. Ναι. Από κάτω είπαμε. Το περνάς και το τέτοιο, μη φύγει ο γάτζος. Όχι κύριε, πέρα στους χέρες, άμα είναι να φύγεις μαζί. Νίκο, σου λέω πρόσεξε το γάτο στην άκρη, σου λέω από εκεί μερικά. Νικό, την άλλη φορά σου μου τα αγγίστες, τώρα μην σε πιάσουμε το γάτο. Από κάτω έπαιζε το πιάσω ή από το... Από κάτω. Θα το βάλεις από κάτω και θα το τραβήξεις. Μία απότομη. Από τα πελέ. Στη μέση. Μαλάκα, να το κάνεις εσύ με όχι στη μέση. Ναι. Θα κρατήσεις το τέτοιο. Μόλις βγει το βαρύδι επάνω, θα πιάσεις εσύ το τέτοιο, θα το φέρουμε σιγά σιγά επάνω και θα τον πάρω εγώ το γάτσο. Βασίλη, θα πάρεις το τέτοιο. Θα πάρω το καλάμι. Θα το πιάσουμε στο σκηνή. Ψαρά μου! Κάνει το καπέλο. Όχι, όχι, γύρνα και προς το φακό ρε μαλάκα. Βρες τον άνθρωπο να... Τον άνθρωπο τώρα. Καμιά νύλα τώρα. Πιάστε τη γυναίκα, άστο, άστο σου λέω, άστο λίγο σε παρακαλώ. Τι κάνω εγώ. Μια βοήθεια ρε μαλάκα. Άστο, έρχεται τώρα. Κουράστηκε. Έρχεται εδώ από κάτω. Κουράστηκε ο Γιάννης, όχι το ψάρι. Ο Βασίλη έχει το νου σου λίγο. Μπορεί να χρειαστεί να κάνεις λίγο μπροστά. Αυτό είναι από κάτω. Κάθεται, πολύ κάθεται, δεν είναι Κάθεται, έχει πάει κάτω. Και έτσι. Έτσι ήταν και το χτισινό. Ναι, έτσι. Πάει κάτω, αυτό είναι το σενάριο. Ναι, ναι. Από κάτω. Όλος κάνει καφές. Μια μπρόσο. Όχι, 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 κάτσε. Να, φάνηκε, κάτι φάνηκε, κάτι φάνηκε. Πω, δελφίνε. Εκεί. Βλέπετε. Το είδαμε από πριν. Είναι τεράστιο. Γιάννη, με το αφήνεις πάει για πίσω το καμινά. Τόνος είναι. Πώς δεν είπες, μαυρομάτικο. Βαρκουροφάσουλο. Έλα. Πάρε μια τώρα έτσι, πάρ' τον έτσι. Πάρ' τον έτσι, πολύ. Έλα, Τζόνι. Πατώ. Πιάσε εδώ, Βασίλη. Βασίλη, φέρε εδώ το τέτοιο. Το γάτο. Πάρε το πυθέν, τον έχω ντυμένο. Το γάτο. Τον έχω ντυμένο. Κάτω, να μπω κάτω, τώρα πάνω. Έλα, είναι τέτοιο μαγιάτικο είναι αυτό. Καμία μαγιάτικο, Τόνος είναι. Περίμενε. Πού είμαι, είναι πιο μεγάλο. Έχει ο γάτος, αν είναι δυνατόν. Δεν το πιστεύω. Πάλι. Είναι ίδιο ακριβώς τόνος και πιο μεγάλο στον άλλο. Φύγε, Νικολάκη, φύγε. Δεν το βάλετε πάνω. Καλά, το μαχαίρι το έχεις, Πάρε και τα μαξιλάρια. το μαχαίρι το έχεις. Μαλάκα, είναι ίδιο μετά ο μπρος που δεν είναι ακριβώς. Πάει ο γάτζος. Ρε μαλάκα, μας έφυγε ο γάτος. Πάει ο γάτος, μαλάκα. Το πλαστικό ρε μαλάκα. Έχει το πλαστικό. Το πλαστικό από πίσω. Όχι ρε μαλάκα. Τι πας λέει γάτο πίσω. Σκότωσε τον τώρα, Νίκο. Εντάξει, είναι σκοτωμένο. Περίμενε. Μην το κάνεις τώρα πέρα και Τσαράμε εσύ. πλένουμε μια εβδομάδα. Κλείσε, τώρα έχουμε και μια φωτογραφία. Να βγάλουμε και μια φωτογραφία Θα το έτσι. πω. Ναι. Μην το πειράζει.